Οδηγίες για τη σωστή χρήση και συμπεριφορά στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς, λεωφορεία, μετρό, τραμ, τρόλεϊ, αποτελούν αναπόσπαστο μέρος της καθημερινότητάς μας και συμβάλλουν στην εξυπηρέτηση χιλιάδων πολιτών καθημερινά. Η ευγενική και υπεύθυνη χρήση τους είναι απαραίτητη για την ομαλή και ασφαλή μετακίνηση όλων. Ακολουθούν μερικές βασικές οδηγίες που πρέπει να τηρούμε. Σεβασμός στους συνεπιβάτες. Μιλάμε χαμηλόφωνα και αποφεύγουμε δυνατές συνομιλίες ή μουσική χωρίς ακουστικά. Δεν καταλαμβάνουμε παραπάνω από μία θέση, ιδιαίτερα σε ώρες αιχμής. Δίνουμε τη θέση μας σε ηλικιωμένους, εγγύους, άτομα με αναπηρία ή μικρά παιδιά. Προσεκτική επιβίβαση και αποβίβαση. Περιμένουμε να κατεβούν οι επιβάτες πριν μπούμε στο όχημα. Αποφεύγουμε το σπρώξιμο και τη βιασύνη. Καθαριότητα και ευπρέπεια. Δεν τρώμε ή πίνουμε εντός των μέσων. Δεν πετάμε σκουπίδια. Χρησιμοποιούμε τους κατάλληλους κάδους. Φροντίζουμε να μην προκαλούμε φθορές ή ρύπανση στα καθίσματα και στους χώρους. Τήρηση κανόνων ασφαλείας. Κρατιόμαστε από τις χειρολαβές όταν είμαστε όρθιοι. Δεν εμποδίζουμε τους διαδρόμους ή τις εξόδους κινδύνου. Ακολουθούμε τις οδηγίες του προσωπικού όταν υπάρχουν έκτακτες καταστάσεις. Έγκαιρη επικύρωση εισιτηρίου. Επικυρώνουμε το εισιτήριο ή χρησιμοποιούμε την κάρτα μετακίνησης με την είσοδό μας. Διατηρούμε το εισιτήριο μέχρι το τέλος της διαδρομής, σε περίπτωση ελέγχου. Οδηγίες σωστής χρήσης της συμπεριφοράς ταμείου. Επικύρωνε το εισιτήριο ή την κάρτα σου μόλις μπεις. Περίμενε πρώτα να κατέβουν οι επιβάτες πριν μπεις. Μην εμποδίζεις τις πόρτες, στάσου στο πλάι. Θετικά αποτελέσματα αλφαπιονκρον τη σωστή χρήση των ΜΜΜ. Γρηγορότερη και πιο ομαλή μετακίνηση για όλους. Ασφαλέστερο περιβάλλον, ειδικά για ευπαθείς ομάδες. Λιγότερο άγχος και εκνευρισμός κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Καθαρότερα και πιο ευχάριστα μέσα για χρήση. Αποφυγή προστίμων από ελέγχους εισιτηρίων. Καλύτερη εικόνα της πόλης και των πολιτών της προς τους επισκέπτες. Ενίσχυση της κοινωνικής υπευθυνότητας και του σεβασμού. Ενίσχυση της χρήσης των ΜΜΜ ως πιο βιώσιμο μέσο μετακίνησης. Μείωση των συγκρούσεων και παρεξηγήσεων μεταξύ επιβατών. Κίνητρο για τις συγκοινωνίες να βελτιώνονται συνεχώς.